Вот так, ломай его. Козел. Τράβα το πίσω έτσι, απότομα. Έτσι, μπράβο. Εκεί πάνω πέτσε. Μην τον αφήσεις να κατέβει κάτω πάνω. Εκεί, δούλεψε τον, δούλεψε τον. Δούλεψε τον, φοβάται, δούλεψε τον. Πρόσφυτα και τα πόδια σου. Εσύ δούλευε. Μην τον αφήνεις να δουλεύει αυτός. Έτσι, μπράβο ρε Γρηγόρη, μπράβο. Παίρνα στο πλάι. Σήκω το χέρι. Παίζε Γρηγόρη, μη μιλάς, παίξε. Да? За это балл должен дать. За грубый, он его реально ударил. Что, Григорий? Он его ударил. Даже за подчечку, взял за пату, бежал, за это балл. За тычка. Григорий балл. 1 point for red. No. Здесь kick, здесь. It's a kick. Kick, low kick там. Άστα, Γρηγόρη, давай. Τρία λεπτά. Вот так. Не лезь туда, бал взял, не лезь туда. Από πάνω θα παίξεις, μην μπαίνεις στο παιχνίδι του, Το χέρι, τράβα το. Περίμενε. Ανέβασε το παιχνίδι πάνω, σήκωσε το παιχνίδι πάνω, ψηλά. Σπάσε το grip του και παίξε από πάνω. Τίποτα. Άστο να παιδεύεται αυτός 2-0 μπροστά σε 2 λεπτά. Τίποτα δεν θα κάνει. Κουράστηκε Γρηγόρη, κουράστηκε. Τίποτα. 1,5 έμεινε. Μη του δίνεις να... Το χέρι, εκεί. Τίποτα. Μη κάνεις τίποτα. Από πάνω το παιχνίδι, να τελειώσει από πάνω. Από πάνω, έτσι. Άστο να παιδεύεται αυτός. Παίξε άμυνα. Τίποτα. Μην μπαίνεις στο παιχνίδι, Έτσι. Ρεφερί, εκεί. Не лезь ему в партер, не лезь, сверху сыграй.
Έτσι, έτσι, έτσι. Μπροστά, χέρια, χέρια μπροστά. Τίποτα, τίποτα. Τα πόδια σου τράβα πίσω. Τα πόδια σου. 30 δεύτερα. Μη κατέβεις. Nothing, nothing, nothing. Τίποτα, τίποτα. Μπράβο, κράτα εκεί όπως είσαι. Κράτα. No slap. Θα πάρουμε εμείς 3 πόντους. Τον τίναξε, δεν τον έριξε κάτω. Τον τίναξε απλά, δεν τον έριξε κάτω. Αυτός μόνος το έπεσε και μετά έπεσε ο γρήγορος από πάνω. Αυτός Πολωνός. No, no, no. Όταν λέω ότι δεν μας πάνε. No, nothing, nothing. Τίποτα, να πάρουμε εμείς τους 3 πόντους τώρα. Τώρα ο Πολωνός τι παίζει εκεί πέρα, αλλά... Григорий, если ему дадут 3 балла, сверху моментально бросок, игра твоя заканчивается. Понял? Чтоб 3-3 ты выигрываешь. Αν δώσουν στον άλλον, θα πρέπει μέσα σε 30 δευτερόλεπτα ένα κατέβασμα. On deck, on mat 1, Rudy Devlin versus Robson Barbosa. On double deck, on mat 1, Caitlin Gaykosh versus Ida Hansen. Για να δούμε. Δες εδώ, δες εδώ. Δεν μπορούν να βγάλουν μια απόφαση. Τον αποκλείσαμε. Το δικό μας. Από ό,τι κατάλαβα, Για να δω. Ποιον πήγε να αποκλείσει? Κάποιον πήγε να αποκλείσει. Άμα αποκλείσει, μόνο το δικό μας μπορεί να αποκλείσει. Τον άλλο δεν μπορεί.
Όλα καλά θα πάνε. Yeah. Προς το μέρος μας μιλάει. Άμα το δώσουμε στον άλλο το... Άμα δώσουμε σε σένα βαθμούς, τόσο και πάλι θα σημαίνει κουστιά, 30 δεύτερα είναι, να ξέρεις. Έχεις 30 δευτερόλεπτα. Μπράβο, μπραβίσιμο. Μην μπαίνεις, не входи в контакт. Μην μπαίνεις στο παιχνίδι, μην μπαίνεις, γύρω, έτσι μπράβο, γύρω. Τίποτα, σήκω πάνω, 3 δεύτερα, τέλος, finish. Έτσι, μπράβο ρε Γρηγόρη, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Άστα τι πας, δεν κάνουμε έτσι. Όχι, πας. Πήγαινε και δεν σπάς την κανένα, πήγαινε. Γρηγόρη, ρούκου, да, оставь.